παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς μου θα κάνει τσουρέκια. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Κοντεύει και το Πάσχα. Νωρίς θα σας βάλω φέτος τα τσουρέκια για να έχετε χρόνο να επιλέξετε ποια τελικά θα κάνετε. Επειδή κυκλοφορούν πάρα πολλά, όλοι κάνουμε τα καλύτερα. Νομίζω πως αυτά θα είναι πάρα πολύ εύκολα και για αυτούς που τα προσπαθούν για πρώτη φορά. Γι' αυτό θα σας τα δείξω αναλυτικά και βήμα-βήμα και με τον πιο εύκολο τρόπο που μπορείτε να τα φτιάξετε. Πάμε λοιπόν και καλή επιτυχία! Σειρά έχει το προζύμι. Θα κάνουμε ένα προζύμι να ενεργοποιηθεί καλά η μαγιά πριν αρχίσουμε να ζυμώνουμε τα τσουρέκια. Λοιπόν, το προζύμι είναι πάρα πολύ απλό. Σε ένα μπολ μέσα θα τρίψουμε τη μαγιά. Θα προσθέσουμε μέσα το γάλα, χλιαρό και τη ζάχαρη. Θα τα ανακατέψουμε να λιώσει η μαγιά. Θα προσθέσουμε και το αλεύρι, ένα ανακάτεμα, να διαλυθεί και το αλεύρι. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα βάλουμε για μισή ώρα 3/4 σε ζεστό σημείο. Το προζύμι έμεινε περίπου 40 λεπτά και από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε μια τρομερή ενεργοποίηση. Έτσι ακριβώς. Τώρα μπορείτε να τα ζυμώσετε και στο χέρι, εγώ θα τα κάνω στον κάδο του μίξερ. Δεν παίζει ρόλο που θα τα ζυμώσετε, αρκεί να τα ζυμώσετε καλά. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα στον κάδο του μίξερ το γάλα. Τα δύο αυγά. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε. Για λίγο έτσι. Και θα ρίξουμε τώρα μέσα και τα υπόλοιπα υλικά μας. Θα προσθέσω και τον ιαπωνέζικο χυλό, τον τανξόν. Δίνει μια φοβερή ελαστικότητα στα τσουρέκια. Τον έχουν χρησιμοποιήσει κι άλλοι πολλές φορές. Εγώ τον είδα στη φίλη μου τη Βασούλα στην τρελοκουζίνα της, που τον χρησιμοποίησε σαν περσινά της τσουρέκια και γίναν πάρα πολύ αφράτα. Άρα λοιπόν τον υιοθέτησα κι εγώ και θα τον προσθέσω στο δικό μου το μείγμα. Δείτε πώς τον έκανα, είναι πάρα πολύ απλός. Είναι νεράκι και αλεύρι, το οποίο θα πρέπει για λίγο να το αφήσουμε πάνω στο μάτι να χυλώσει. Θα ρίξουμε το αλεύρι μέσα σε ένα αντικολλητικό τηγάνι. Θα ρίξουμε στην αρχή λίγο νερό και θα το ανακατέψουμε να διαλυθεί καλά το αλεύρι. Παλιά έτσι κάναμε κόλλα με το αλεύρι και το νερό για να κολλήσουμε τους χαρταετούς για την καθαρά Δευτέρα. Δεν υπήρχε κόλλα, σαν καλά να το βλέπω, οπότε ρίχνουμε και το υπόλοιπο νερό. Το ανακατεύουμε πάλι όλο μαζί, να γίνει σωστή διάλυση. Και αφού το έχουμε διαλύσει ωραία, θα ανοίξουμε το μάτι σε μέτρια θερμοκρασία. Και ανακατεύοντας συνεχώς, θα το αφήσουμε να γίνει χυλός. Έτσι, μέτρια προς χαμηλή φωτιά. Δεν θέλουμε να βράσει. Θέλουμε να κάνουμε έναν ωραίο χυλό. Πάρα πολύ ωραίο χυλό, έτσι. Τέλειος χυλός. Άμα του ρίξουμε και λίγη ζάχαρη, το φάμε σαν κρεμούλα. Είναι μια χαρά. Το κατεβάζω από τη φωτιά, το ανακατεύω ακόμη λιγάκι εδώ έτσι, για να αποφύγει η θερμοκρασία. Λοιπόν, την κρεμούλα αυτή τώρα θα τη βάλουμε σε ένα πιάτο, σε ένα μπολ, κάπου τέλος πάντων, και θα την αφήσουμε εκεί να κρυώσει τελείως, εκτός ψυγείου, και όταν κρυώσει πολύ καλά, τότε θα τη βάλουμε στο ψυγείο. Θα την αφήσουμε στο ψυγείο τουλάχιστον 2-3 ώρες. Μαχλέπι και μαστίχα, το ξύσμα του πορτοκαλιού, το χυμό του πορτοκαλιού, δηλαδή όλα τα υλικά τώρα θα μπουν μέσα, η βανίλια και το λιωμένο βούτυρο. Θα προσθέσουμε
την ωραία ενεργοποιημένη μας μαγιά. Θα τα ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε μέσα και το μισό αλεύρι στο μίξερ. Ξεκινάμε για λίγο σιγά σιγά, να μην σηκώσουμε σκόνη. Αφού άρχισε το αλεύρι να απορροφάται, ρίχνουμε και το υπόλοιπο και το αφήνουμε να δουλέψει για 10 με 12 λεπτά. Ακριβώς τον ίδιο χρόνο θα ζυμώσετε και στο χέρι, αλλά έντονα. Θα ζυμώσουμε στη μεσαία σκάλα, δηλαδή στη μισή ταχύτητα και λίγο παραπάνω. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Σαν μαστίχα είναι, σαν μαστίχα. Ζυμώθηκε για 12 λεπτά στον κάδο με το γάντζο. Θα ρίξουμε λίγο αλευράκι στον πάγκο μας. Τέλειο ζυμάρι είναι αυτό. Θα ρίξουμε και από πάνω λίγο αλευράκι και θα το διπλώσουμε έτσι κάνα 2 φορές. Έτσι ακριβώς, και αφού το διπλώσουμε κάνα 2 φορές θα ρίξουμε λίγο λαδάκι μέσα στον κάδο. Έτσι. Έτσι, θα πάρουμε την πολύ ωραία μας μαλακή ζύμη και θα τη ρίξουμε μέσα στο λαδωμένο κάδο. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα το βάλουμε στο φούρνο, τον οποίο τον έχουμε προθερμάνει στους 80 βαθμούς και μόλις πιάσει στους 80 βαθμούς τον κλείνουμε τελείως και βάζουμε μέσα το ζυμάρι μας και το αφήνουμε εκεί για 2 ώρες περίπου ή ώσπου να διπλασιαστεί και λίγο παραπάνω. Είπατε τίποτα? Όχι, διπλασιάστηκε. Έχει πετάξει και τη μεμβράνη. Έμεινε 1 ώρα και 50 λεπτά σε θερμοκρασία και γύρω στους 40 βαθμούς μέσα στο φούρνο. Τώρα θα το πάρουμε εδώ το ζυμάρι από τον κάδο και θα το ρίξουμε στον πάγκο. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο μας. Αφρός, αφρός. Αφρός παρακαλώ. Λίγο αλευράκι. Θα το ξεφουσκώσουμε τώρα τελείως. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα εξαρτάται το αλεύρι που θα βάλετε. Μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Θα το δείτε αυτό. Οπωσδήποτε θα χρησιμοποιήσετε αλεύρι για τσουρέκια. Τώρα από μάρκα σε μάρκα υπάρχει πάντα μία απόκλιση. Αυτό τώρα θα το κάνουμε 2 τσουρέκια. Έχω κάνει μισή δόση για να σας τα δείξω. Αν θέλετε παραπάνω θα κάνετε τη διπλή. Τα υλικά στο διπλάσιο. Αυτό τώρα θα το κόψουμε σε 6 κομμάτια. Για να πλέξουμε τις πλεξούδες. Για να είμαστε σίγουροι τα ζυγίζουμε. Για να μας βγουν ομοιόμορφα. Λοιπόν, τα έχω μοιράσει σε 6 όμοια κομμάτια. Θα τις πάρουμε τώρα λιγάκι και θα τις κάνουμε στρογγυλές, έτσι, μπαλίτσες. Τώρα θα πάρουμε μπαλάκια τα πρώτα 3 και θα τα πλάσουμε σε κορδόνια. Όσο πιο ομοιόμορφα μπορούμε. Από το κέντρο προς τις άκρες. Έτσι.
λαθοκουλουράκια με τα 2 χεράκια. Άμα κολλάει λίγο αλευράκι, πάντα λίγο, δεν θέλουμε να χαλάσουμε την υφή τους. Μια χαρά, κοιτάμε να τα φέρουμε όλα σε ένα μάκρος και είμαστε τώρα έτοιμοι να πλέξουμε την πρώτη πλεξούδα. Πολύ απλή, με 3 κορδόνια, δεν είναι τίποτα, μπορεί να την κάνει ο καθένας. Τώρα αν θέλετε πολύπλοκη πλεξούδα με 5 κορδόνια, πηγαίνετε στο περσινό μου βίντεο, εκεί θα δείτε πώς έκανα τα τσουρέκια με τα 5 κορδόνια. Λοιπόν, αυτό παίρνουμε τις άκρες, τις κολλάμε λιγάκι εδώ και τώρα πλέκουμε πλεξούδα, όπως κάνουμε με τα μαλλιά. Δεν θέλει τίποτα ιδιαίτερο. Εδώ πάλι στην άκρη θα το κολλήσουμε και θα το γυρίσουμε λίγο από κάτω, εκεί τη συγκόλληση θα τη γυρίσουμε λιγάκι από κάτω για να μην φαίνεται. Αυτό είναι. Τίποτα. Μια χαρά. Λοιπόν, στη λαμαρίνα που θα τα ψήσουμε θα στρώσουμε κάτω ένα φύλλο λαδόκολλας. Θα πάρουμε τώρα προσεκτικά εδώ το τσουρέκι μας και θα το μεταφέρουμε πάνω στη φόρμα. Μια χαρά. Ώσπου να κάνουμε το δεύτερο, αυτό το κρατάμε σκεπασμένο. Διπλώνουμε εδώ λιγάκι το αντικολλητικό χαρτί για να δημιουργήσουμε ένα τείχος ανάμεσά τους, γιατί αυτά θα φουσκώσουν, να μην κολλήσουν. Το παίρνουμε προσεκτικά με τα χέρια μας και το αφήνουμε να πέσει μέσα στο ταψάκι. Πάρα πολύ ωραία. Θα ρίξω από πάνω τώρα μια λαδόκολλα και θα τα αφήσουμε σε ζεστό σημείο έτσι όπως είναι μισή ώρα. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις και τώρα θα χτυπήσουμε ένα αυγό με λίγο γάλα, έτσι μία μισή κουταλιά της σούπας, όχι παραπάνω, για να κάνουμε την επικάλυψη στα τσουρέκια μας. Για στολισμό τώρα από πάνω βάλετε ό,τι θέλετε. Φιλέτο αμύγδαλο, μαυροκούκι, σουσάμι. Ο καθένας ό,τι θέλει. Αυτά είναι γούστα. Έμεινε 45 λεπτά. Δεν ήταν αρκετά ζεστός ο φούρνος. Το άφησα 15 λεπτά περίπου παραπάνω. Τώρα βλέπετε πόσο ωραία έχουν φουσκώσει εδώ τα τσουρέκια. Και τώρα θα τα περάσουμε από πάνω με το αυγό, το οποίο έχουμε ρεώσει με λίγο γάλα. Έτσι προσεκτικά, για να μην τα ξεφουσκώσουμε. Δεν πιέζουμε πολύ, έτσι ελαφρά. Ο φούρνος έχει προθερμαστεί στους 180 αντιστάσεις. Θα σας πω σε λίγο ακριβώς πόση ώρα έψησα. Εγώ θα ρίξω στο ένα φιλέτο αμυγδάλου. Στο άλλο θα ρίξω λίγο μαυροκούκι και γύρω σουσάμι.
Είμαστε εντάξει. Είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Θα τα σκεπάσω και τα φουρνίζω. Τα έβγαλα μετά από 35 λεπτά ακριβώς. Τα πρώτα 25 λεπτά σκεπασμένα με αντικολλητικό χαρτί. Έψισα στο δεύτερο ράφι του φούρνου από κάτω, στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Τώρα, αν θέλετε να βάλετε αυγό, θα το βάλετε τώρα που είναι ακόμη τα τσουρέκια ζεστά. Θα χαράξουμε εδώ πέρα με ένα μαχαίρι λίγο το τσουρέκι. Και θα πάρουμε το αυγουλάκι τώρα και θα το πατήσουμε μέσα εκεί που κόψαμε. Αυτό θα σφίξει από μόνο του μόλις κρυώσει το τσουρέκι. Θα τα βάλουμε τώρα πάνω σε σχάρα και θα τα αφήσουμε λιγάκι να κρυώσουν. Για να τα διατηρήσουμε μαλακά, τα κλείνουμε μόλις μισοκρυώσουν σε σακούλα τροφίμων. Να είστε όλοι καλά φίλοι μου και του χρόνου με καλύτερες συνθήκες. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.